Δείξεις αυτό εδώ. Κάνεις φιλμ τώρα? Τυχαίο. Και θα το ανοίξω. Αυτό το έχουν ανοίξει. Αυτό δεν είναι από την Αμερική έτσι. Μη σταματήσεις το φιλμ. Μην το σταματήσεις. Τρέξαν τα λάδια. Κατάλαβες τι έγινε εδώ? Δεν το προσέξαν και αυτός ο βλάκας δεν έβαλε εκεί ένα σημάδι. Κοίτα, το βλέπεις, κοίτα εδώ τι έχουν κάνει, κοίτα εδώ, κοίτα εδώ, κοίτα εδώ τι έχουν κάνει, κοίτα εδώ τι έχουν κάνει. Τώρα έλα κάνε μια φωτογραφία εδώ να το δούμε πως είναι. Αν δεν το πετάξανε και το σπάσανε, βλέπεις, χυθήκαν τα λάδια έξω. Γιατί δεν το βάλανε καλά. Κοίτα εδώ, κοίτα εδώ. Εδώ κοίτα. Εδώ κοίτα, εδώ, δείξε μου εδώ. Αυτό εδώ κοίτα. Αυτό είναι κομμένο, δεν ξέρω τι είναι. Αυτό είναι το κομμάτι που θέλουμε. Είναι καινούριο. Κλείστο, σταμάτα το.